σούπα, χθες, ο γιος της Τασίας δίπλα έφυγε για τα ξένα. Πάει να βρει δουλειά. Καλά. Και άλλοι πήγαν να κάνουν την τύχη τους. Αμερικά, Αυστραλία ή Γερμανία. Αμερική νομίζω πάει. Αμερική. Αμπε, те много отидоха, обаче те не намират. Магдалена мъжи отиде в Америка и той, нали така? Miseria, destino crudele! Mio marito che si è rimarcato per l'America col battello è affondato! Affondato, vi dico, sono vedova, vedova, vedova! Come faccio a vivere? Come faccio? Κλάψε. Κλάψε, δυστυχισμένη, κλάψε και δυστυχία. Δεν έχει χρώμα, ούτε γλώσσα, ούτε φιλί, ούτε πατρίδα, κλάψε. Αχ, και εμένα πρώτος μου άντρας έτσι έφυγε στη θάλασσα. Τον κατάπιε και μείνα χείρα. Και ύστερα ο δεύτερος πέθανε στη φάμπρικα, δουλεύοντας σαν το σκυλί. Και ο τρίτος ήταν όμορφος, ψηλός, αρχοντικός. Αλλά... Φηματικός. Και έτσι πήγε από τη φηματίωση. Και η οικογένειά του δεν με χώνεψε ποτέ. Και σαν πέθανε, μου τα πήραν όλα. Δεν μου έδωσαν τίποτα. Και μείνα ξανά μόνη, φτωχή, νέα. Και τρίτη φορά χείρα. Και δεν μπορούσα να ξαναπαντρευτώ. Δυστυχισμένη δεν μπορούσα. И моя моряк морето го отнесе. Кистера, ήρθε ένας τέταρτος. Ήρθε ο έρωτας. Και ήταν ψηλός, όμορφος, λεβέντης. Κι όλες τη γειτονιά λύσαξαν από τη ζήλια τους. Και λέγανε, χείρανε πουτάνα, γιατί ζηλεύαν. Αλλά... Καλύτερα να σε πούνε πουτάνα, παρά κακομοίρα. Γιατί πουτάνα πάει να πει ότι σε ζηλεύουν, ενώ κακομοίρα σε λυπούνται. Θα τον πρένα χώρατε φουστάτα από κόπη του κρακάτα. Γι' αυτό κλάψε. Κλάψε όσα θες να ευτυχισμένη. Κλάψε. Και όταν τελειώσεις, σφούγγισε τα δακρυά σου. Φτιάξου. Και έλα να σκεφτούμε για τη νέα σου ζωή. Γιατί η ζωή είναι μικρή και περνά γρήγορα και δεν έχει χώρο για δυστυχισμένους.